Όλα ξεκίνησαν κάπως έτσι. Ένας ιός έμελε να καταστρέψει σωματικά, οικονομικά, κοινωνικά χιλιάδες, εκατοντάδες, εκατομμύρια ανθρώπων. Χιλιάδες άνθρωποι πέθαιναν καθημερινά. Αλλά ως διαμαγείας ήρθε το σωτήριο πειραματικό σκεύασμα, ένα σκεύασμα που δεν πληρούσε όλες τις προδιαγραφές, να σώσει την ανθρωπότητα, κάνοντας τον κόσμο να παίξει τη ζωή του στα ζάρια. Και με ένα σύστημα υγείας να καταραίει ακόμη περισσότερο. Σειρά έχουν τα δάση, τα οποία εκτός από το οξυγόνο προσέφεραν δροσιά και σπίτι σε χιλιάδες ζώα και πτηνά. Αλλά τα έκαψαν και στη θέση τους τοποθετήθηκαν εκατοντάδες ανεμογεννήτριες, μεταχειρισμένες ανεμογεννήτριες από τη Γερμανία, οι οποίες σε 15-20 χρόνια το πολύ θα είναι άχρηστες και μη ανακυκλώσιμες. Ανεμογεννήτριες οι οποίες, εκτός από μελέτες που δείχνουν ότι αυξάνουν τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος, ήρθαν να μας αυξήσουν και το ρεύμα. Ακολουθούν τα εκατοντάδες στρέμματα σιτάρι και φακές, τα οποία είχαν τη δυνατότητα να ταΐσουν ολόκληρη τη χώρα. Ξαφνικά μετατρέπονται σε τεράστια φωτοβολταϊκά πάρκα. Αφού πρώτα μείωσαν τις τιμές των σιτηρών και όλων των αγροτικών προϊόντων, ούτως ώστε να εξαναγκάσουν τους αγρότες να δώσουν τη γη τους. Σειρά παίρνουν τα πτηνά. Χιλιάδες πτηνά θανατώνονται με την πρόφαση ενός ιού. Ακολουθούν τα εγωπρόβατα. Με την πρόφαση φυσικά μιας ασθένειας που κάθε χρόνο την ακούμε στα εγωπρόβατα, δεν δίστασαν να θανατώσουν 2.500 εγωπρόβατα και να ελεγχθούν άλλα 100.000 ζώα. Εάν δεν σταματήσει όλο αυτό, η πείνα που θα έρθει θα είναι τεραστίων διαστάσεων. Είναι πλέον σε όλους ξεκάθαρο ότι όλες αυτές οι κρίσεις δημιουργήθηκαν από αυτούς που θέλουν να είναι οι εξουσιαστές σου. Αυτούς που ετοιμάζουν την ψηφιακή σου φυλακή και θα σε δέσουν χειροπόδαρα χωρίς καν να ανοιγοκλείσεις τα βλέφαρά σου. Εάν σου αρέσει να είσαι δούλος, εάν σου αρέσει να έρθει η μέρα που θα ζητιανεύεις για ένα πιάτο φαγητό, συνέχισε να σιωπάς και να δίνεις όλα σου τα δεδομένα στη σαπίλα το κράτος που μας κυβερνά.